Καλησπέρα παιδιά σε όλους από την όμορφη Θεσσαλονίκη. Señoras y señores, bienvenidos. Es para mí un gran honor presentar el show de hoy para la pequeña Grecia del Perú. El Perú es uno de mis países favoritos. He escuchado las mejores palabras sobre la gente del Perú y es un sueño de mi vida visitar el país. Gracias por recibir a los griegos con tanto amor y hospitalidad. Les deseo a los habitantes del Perú felicidad, larga vida, amor y salud. Μετάφραση παιδιά στα ελληνικά. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήλθατε. Είναι μεγάλη μου τιμή να παρουσιάσω την σημερινή εκπομπή για την μικρή Ελλάδα του Περού. Το Περού είναι μία από τις αγαπημένες μου χώρες. Έχω ακούσει τα καλύτερα λόγια για τους κατοίκους του Περού και είναι όνειρο ζωής μου να επισκεφτώ τη χώρα. Σας ευχαριστούμε που υποδεχτήκατε τους Έλληνες ναυαγούς με τόση αγάπη και φιλοξενία. Εύχομαι στους κατοίκους του Περού ευτυχία, μακροζωία, αγάπη και υγεία. Όσοι παιδιά δεν με ξέρετε, καλησπέρα κιόλας, είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης και βλέπετε το κανάλι της Θετικής Δοπαμίνης. Να κάνετε like και εγγραφή όσοι θέλετε να μαθαίνετε ιστορίες που αφορούν Έλληνες, την Ελλάδα, άγραφα, έπι και πληροφορίες που δεν θα μπορούσαμε να τις μάθουμε από άλλες πηγές, και η σημερινή εκπομπή είναι ακριβώς αυτό το πράγμα. Γνωρίζατε ότι υπήρχε ελληνική παροικία στο Περού? Μέχρι στιγμής υπάρχουν 45 ψήφοι. Ναι, απαντάει το 62%. Όχι, απαντάει το 38%. Και όσοι συνδεθείτε, θα ήθελα να ψηφίσετε τι πιστεύετε. Εγώ προσωπικά παιδιά δεν είχα ιδέα ότι υπήρχε ελληνική παροικία στο Περού, και πιο συγκεκριμένα από την ιστορία την οποία θα σας αφηγηθώ σήμερα. Πάμε λοιπόν να δούμε. Είναι η ιστορία των 7 ναυαγών. Να είναι καλά ο φίλος από το Facebook, ο Φώτιος Τούμπανος, ο οποίος μου έδωσε την άδεια να δημοσιεύσω και τις φωτογραφίες και το κείμενο που αφορά αυτήν την ιστορία, και πιστεύω ότι είναι καταπληκτική, αξίζει να την παρακολουθήσετε από την αρχή μέχρι το τέλος και φυσικά να μου γράψετε κάτω στα σχόλια την άποψή σας και τη γνώμη σας. Πάμε λοιπόν. Η ιστορία των 7 ναυαγών. Το 1860 στο Πίσκο του Περού 7 Έλληνες ναυτικοί σώθηκαν από κάποιο ναυάγιο και κολυμπώντας βγήκαν στις παραλίες μεταξύ Παράκας και Πίσκο του Περού, νότια της Λίμας, από την δυτική μεριά του Ειρηνικού ωκεανού. Έμειναν εκεί, παντρεύτηκαν γυναίκες Περουβιανές, κάνανε οικογένειες και εγκαταστάθηκαν οριστικά πλέον στο Περού. Η Ελλάδα ποτέ δεν έπαψε να μην υπάρχει στην καρδιά τους ή να ξεχαστεί τόσο από αυτούς, αλλά πολύ περισσότερο αφού έγινε παράδοση και διατηρείται δυναμικά με την παρουσία όλων των ηλικιών η άσβεστη φλόγα της καταγωγής τους μέχρι και σήμερα, που ακόμη και χωρίς την ελληνική γλώσσα τιμούν τις εθνικές επετείους. Και τώρα θα σας πω μια ιστορία πολέμου με τους χιλιανούς γείτονες του Περού, η οποία πιστεύω ότι θα σας αφήσει κυριολεκτικά άφωνους, και νομίζω ότι είναι μια εντυπωσιακή ιστορία που πρέπει να την μάθουν όλοι. Πρέπει να ακούγεται στο σχολείο, στους δρόμους, στις παρέες, στις καφετέριες, για να μπορέσουν να καταλάβουν μερικοί το πόσο πολυταξιδευμένοι είναι οι Έλληνες, ακριβώς σαν τους προγόνους τους, και όχι μόνο αυτό, αλλά ότι μας σέβονται όπου και να πάμε. Όχι μόνο λόγω καταγωγής, αλλά και λόγω του ότι έχουμε τσίπα. Πάμε λοιπόν. Η ιστορία με τους χιλιανούς. Το 1890, λίγα χρόνια δηλαδή αφού είχαν ναυαγήσει οι άνθρωποι, νομίζω 30 χρόνια μετά, κατά τη διάρκεια του πολέμου μεταξύ Περού και Χιλής, συνέβη το εξής συγκλονιστικό περιστατικό.
σε μια αιματηρή επιδρομή των Χιλιανών κατά του χωριού Άγιος Ανδρέας του Περού, οι Χιλιανοί στρατιώτες σκότωναν αδιακρίτως τους κατοίκους του χωριού. Όταν λοιπόν έγινε η φωνική επιδρομή, μαζεύτηκαν όλοι οι Έλληνες σε ένα σπίτι, δηλαδή Καλύβα, γιατί ο Άγιος Ανδρέας είναι ένα πολύ φτωχό χωριό ακόμα και σήμερα. Μαζεύτηκαν λοιπόν σε αυτή την Καλύβα μαζί με πολλούς Περουβιανούς κατοίκους, κλειδώθηκαν μέσα, ύψωσαν την ελληνική σημαία και περίμεναν με αγωνία. Και τότε έγινε το θαύμα. Δηλαδή, οι χιλιανοί στρατιώτες, οι οποίοι είχαν ξεκληρίσει όλο το χωριό, δεν πείραξαν καθόλου το σπίτι με την ελληνική σημαία. Αντίθετα, τους έδωσαν τρόφιμα και μερικά φάρμακα. Κανένας ακόμα δεν ξέρει γιατί, αλλά υπάρχει ακόμα το μυστήριο που ακόμα δεν έχει λυθεί, όπως και χιλιάδες άλλα μυστήρια στο Περού και στην ομοιότητα ιστορίας, γλώσσας, κτηρίων, αρχαίων και πολλά άλλα που σε δένει αμέσως με την Ελλάδα. Και όχι μόνο στο Περού, αλλά και σε όλη την Νότια Αμερική. Οι απόγονοι 6ης, 7ης και τώρα πλέον 8ης γενιάς αυτών των 7 Ελλήνων ναυτικών είναι περίπου 650 άτομα και αποτελούν την ελληνική κοινότητα του Σαν Αντρές. Οι περισσότεροι δεν έχουν επισκεφτεί ποτέ την Ελλάδα. Ποτέ. Γιορτάζουν την ημέρα που σώθηκαν, αλλά και ελληνικές γιορτές όπως την 28η και την 25η Μαρτίου με επίσημο τρόπο, και στις γιορτές τους ακούγεται πάντα ο ελληνικός εθνικός ύμνος μαζί με τον εθνικό ύμνο του Περού. Ονόματα όπως Κομνηνός, Γκίκας Παπαφάβας, Φαλκόνης Ορφανός, Εσταυρίδης και Κωνσταντίνου είναι τα πιο συνηθισμένα στο Σαν Αντρές. Κάποιοι από αυτούς δεν μοιάζουν σε τίποτα στην όψη με Έλληνες, όπως και μια γιαγιά σε ένα βίντεο όπου της παραδίδουν την ελληνική σημαία. Δεν μοιάζει με Ελληνίδα εξωτερικά και μιλάει ισπανικά. Έχει πολύ μεγάλη σημασία να παρατηρήσουμε το πώς σφίγγει τη σημαία στην αγκαλιά της, λέγοντας «Mi sangre, mi sangre», που σημαίνει «το αίμα μου». Το έχω δει, παιδιά, το βίντεο, είναι συγκλονιστικό. Οι άνθρωποι αυτοί, τα μακρινά αδέρφια μας γεμίζουν χαρά και υπερηφάνεια. Σήμερα έχουν, όπως βλέπετε και στις φωτογραφίες, ελληνικό χωριό με το όνομα Άγιος Ανδρέας, έχουν ελληνική πλατεία, όπου η ελληνική σημαία, φαίνεται στο βίντεο εξάλλου, μαζί με τη σημαία του Περού κάθε πρωί κυματίζουν στον καταγάλανο ουρανό. Έχουν ελληνικά ονόματα σε περουβιανά εστιατόρια όπως Γκρέτσια και τύπικο Γκρέτσια. Έχουν ελληνικό δρόμο με το όνομα Γκρέτσια, φαίνεται και στο χάρτη εξάλλου. Ελληνική εκκλησία του Αγίου Ανδρέα. Έχουν ιερέα και η παράδοσή τους ακόμα κρατάει, όπως και η αγάπη τους για την Ελλάδα. Το ελληνικό κράτος τους έχει ξεχασμένους. Ποτέ κανένας δεν πρόσφερε μια ελπίδα σε αυτούς, έστω και ένα βιβλίο, ώστε να μπορούν τα μικρά παιδιά να αρχίσουν να γράφουν και να διαβάζουν κάτι το ελληνικό που τόσο αγαπούν. Τα ισπανικά είναι κατά μεγάλο ποσοστό όμοια με τα ελληνικά. Το αρχικό κείμενο αναφέρει 80%, αλλά είναι πιο χαμηλό. Θα ήταν πολύ εύκολο για να τα μιλήσουν, συμφωνώ απόλυτα, έστω και με προφορά ή και μια δικιά τους διάλεκτο, όπως οι Ινδιάνοι στη Βόρεια Αμερική, που έχουν αλλάξει τις ελληνικές λέξεις, έτσι. Είναι αμαρτία να υπάρχει μια τόσο δραματική ιστορία και να αγαπούν τόσο πολύ την Ελλάδα και η κυβέρνηση, όχι μόνο η τωρινή, αν το ξέρει φυσικά, που ποντάρω ότι δεν το ξέρει, αλλά όλες οι προηγούμενες κυβερνήσεις, έτσι, να γυρίζουν τα μάτια τους αλλού. Πρέπει να ενώσουμε τους Έλληνες, αλλά όχι με ανθέλληνες πρωθυπουργούς που ενδιαφέρονται για άλλα ανθελληνικά συμφέροντα, και πιστεύω ότι πρέπει επιτέλους οι πολιτικοί
να αγαπάνε τους μακρινούς αυτούς Έλληνες, όπως και τους Καλάς και όπως τόσους άλλους πάνω στον πλανήτη, και να τους αγκαλιάσουν, μπας και κάποτε αυτοί οι άνθρωποι μπορέσουν και έρθουν να επισκεφτούν αυτήν τη χώρα. Μια συνεννόηση μεταξύ Περού και Ελλάδας, με πληρωμένα έξοδα, να έρθουν 20, 30, 40, 50 άνθρωποι, έτσι, να δουν από ποια χώρα κατάγονται, ποιο ήταν το μέρος από όπου έφυγαν οι προγονείς τους, Πελοπόννησος, Στερεά Ελλάδα, που ήταν Ήπειρος. Λοιπόν, να μπορέσουν να επισκεφτούν αυτή τη χώρα για να νιώσουν αυτήν την αγαλίαση που θα ήθελαν να νιώσουν σαν άνθρωποι. Γιατί όπως καταλαβαίνετε έχουν δύο χώρες στις καρδιές τους, όχι μόνο μία. Λοιπόν, και λέει ο Φώτης ο Τούμπανος, εγώ από τη μεριά μου θέλω να ευχαριστήσω το Περού που φιλοξένησε τα αδέλφια μας, όπως έκανα και εγώ στην αρχή του βίντεο, και που μπόρεσαν και έφτιαξαν οικογένειες και ζουνε σε ένα ξένο για εμάς κράτος, αλλά δικό τους και φιλόξενο. Και συνεχίζει, έχω την τιμή να γνωρίζω τον Ιβάν Γκρος, που οι ρίζες του είναι από τους πρώτους ναυτικούς και συγκεκριμένα από τον Κομνηνό, που είναι ένας θαυμάσιος κύριος και έχει γράψει και ένα βιβλίο για τους Έλληνες του Αγίου Ανδρέα. Και είναι άξιον απορίας αυτό το βιβλίο. Δεν θα έπρεπε να είχε ήδη διαδοθεί η φήμη του ότι υπάρχει, και να μεταφραστεί και να δοθεί σε εκδοτικούς οίκους, να το διαθέσουν σε πολύ καλή τιμή και να βοηθήσουν αυτόν τον άνθρωπο, αλλά και να μαθευτεί αυτή η ιστορία και πολλές άλλες λεπτομέρειες που ο Φώτης τώρα δεν μπόρεσε δυστυχώς να τις μεταφέρει, αλλά δεν θα ήταν πάρα πολύ ωραίο όλη αυτή η ιστορία αυτών των ανθρώπων πάνω από 100 χρόνια, 150 χρόνια και βάλε, να μπορέσουν να ακουστούν οι λεπτομέρειες, τα ήθη τους, τα έθιμά τους, οι άνθρωποι που τους αγκάλιασαν εκεί, πώς τους συμπεριφέρθηκαν, πώς τους μίλησαν, όλα αυτά, έτσι. Δεν θα έπρεπε να υπάρχει κάποιος ο οποίος θα κάνει κάποιες ενέργειες για να γίνουν όλα αυτά? Το αφήνω, παιδιά, πάνω σας. Αυτή ήταν η ιστορία των 7 ναυαγών του Περού. Εύχομαι να σας άρεσε και να την κοινοποιήσετε, να την στείλετε σε όσο το δυνατόν περισσότερα άτομα. Την κράτησα σε λίγο χρονικό διάστημα, δηλαδή δεν ήθελα να την κάνω μεγάλη την εκπομπή, για να μην σας κουράσω, για να μπορέσει και ο κόσμος να την παρακολουθήσει πολύ πιο εύκολα σε δεύτερο χρόνο. Αυτά από μένα σε όλους τους φίλους της θετικής ντοπαμίνης, σε όλους τους θετικούς. Σας εύχομαι ένα καλό βράδυ. Πατήστε πάνω στο hashtag της θετικής ντοπαμίνης με τα μπλε γράμματα για να δείτε όλα μου τα βίντεο. Σας εύχομαι όλους ένα καλό βράδυ και μην ξεχάσετε να κάνετε like για αυτούς τους υπέροχους ανθρώπους. Καληνύχτα, να είστε όλοι καλά, τα σέβη μου. Γεια σας από Θεσσαλονίκη.